Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Σε αυτό το βίντεο, μία από τις πιο θρυλικές μπάντες της rock μουσικής, The Police. Οι Police δημιουργήθηκαν το 1977 στο Λονδίνο από τρία ξανθά αγόρια. Τον Sting στη φωνή, τον μπάσο και τα keyboards, τον Andy Summers στις κιθάρες και τον Stuart Copeland στα drums. Βιρτουόζοι και οι τρεις στα βασικά όργανα που έπαιζαν και σταθερή η σύνθεση του group καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Η μουσική των Police τώρα ήταν ένα μείγμα post-punk, new wave με μπόλικη reggae και αρκετά jazz και world στοιχεία και χαρακτηριστικά αυτής ο δυναμισμός, η μελωδία, το συναίσθημα, η φαντασία και οι πολλές εναλλαγές στους ρυθμούς ενδιάμεσα στα τραγούδια. Όπως πάντα, όχι συλλογές, όχι live albums, μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει πολλοί και αυτά είναι συνολικά 5 και αν και είναι λίγο ουτοπικό να μιλάμε για καλύτερο ή χειρότερο, για λιγότερο αγαπημένο ή υπερβολικά αγαπημένο άλμπουμ, γιατί και τα 5 άλμπουμ που μας άφησαν παρακαταθήκη οι Police είναι καταπληκτικά, είναι εξαιρετικά και όλα είναι σχεδόν το ίδιο ποιοτικά και είναι ελάχιστες έως ανεπαίσθητες διαφορές που μπορεί να τα χωρίζουν. Πάμε να τα δούμε πιο πολύ έστω σαν μια απλή παρουσίαση ως φόρο τιμή σε ένα από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα και τις όποιες λεπτομέρειες τις συζητάμε στα επιμέρους άλμπουμ ξεχωριστά. Zenyatta Mondata, το τρίτο άλμπουμ του group του 1980. Είπα και πριν ότι όλα τα άλμπουμ των Police είναι εξαιρετικά και το ότι ξεκινάω με το Zenyatta Mondata δεν σημαίνει απολύτως τίποτα, γιατί είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, απλά διαχρονικά μπορώ να πω ότι ίσως είναι το λιγότερο αγαπημένο μου. Πολύ καλά singles στα Don't Stand So Close To Me, The Do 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 The Da Da Da, αν και στιχουργικά είναι από τα πιο χαζούλικα που έχει γράψει ο Sting. Εξαιρετικό το When the World Is Running Down, You Make The Best Of What's Still Around και τα Deep Cuts Driven To Tears και Shadows In The Rain. Έχω την αίσθηση πως αυτός ο δίσκος σε σχέση με τους άλλους είναι αυτός που μουσικά κινείται σε στενότερα πλαίσια σε σχέση με τα υπόλοιπα. Δεν έχει την πολυφωνία και το ευρύ μουσικό φάσμα που απλώνονται τα άλλα, αλλά και την έμπνευση που έχουν τα υπόλοιπα. Οπότε γι' αυτό και ξεκινάω με αυτό. Outlandos de Amour, η πρώτη δισκογραφική προσπάθεια του group που κυκλοφόρησε το 1978, λίγο μετά την έκρηξη του κινήματος της punk μουσικής. Φανταστικό άλμπουμ, πολύ δυναμική rock μουσική, η θεματολογία του όμως είναι τέτοια που δεν μπορείς να το κατατάξεις στην κατηγορία punk. Ναι, μεν βαρύ πυροβολικό του Outlandos είναι τα singles του, τα Roxanne, So Lonely και Can't Stand Losing You και που είναι και από τα καλύτερα τραγούδια τους. Αλλά επίσης εξαιρετικά είναι και τα Next to You, Truth Hits Everybody και Born in the 50s. Υπερβολικά ενδιαφέρον το γκρουβάτο, εξωτικό, αυτοσχεδιαστικό και πειραματικό Masoko Tanga που κλείνει τον δίσκο και που σε κάτι τέτοια κομμάτια διαφαίνεται το πόσο τεράστιο ταλέντο και φοβερός μουσικός ήταν ο Sting, ο οποίος έχει γράψει όλα τα τραγούδια του άλμπουμ μόνος του, εκτός του Peanuts που το έχει γράψει μαζί με τον Copeland και το Be My Girl μαζί με τον Summers, που είναι και ελαφρώς τα πιο αδύναμα κομμάτια του άλμπουμ. Η παραγωγή του άλμπουμ είναι λίγο μέτρια, overall πολύ δυναμικό μπάσιμο του group στο rock στερέωμα σε μια χρονιά που πολλά από τα αγαπημένα μου groups και groups αντίστοιχης εμβέλειας με τους Police έδωσαν εξαιρετικά άλμπουμς όπως οι Dire Straits με το πρώτο και το Communique, ο Bruce Springsteen με το Darkness on the Edge of Town, οι Stranglers το Black and White και οι Wire το Pink Flag. Regatta de Blanc, το δεύτερο άλμπουμ του group του 1979. Regatta de Blanc σημαίνει λευκή reggae που αν την ανακατέψουμε με τις κατάλληλες δόσεις new wave και του λεγόμενου post-punk της εποχής εκείνης έχουμε χοντρικά τον ήχο που μας δίνουν οι Police στο συγκεκριμένο άλμπουμ. Καταπληκτικό άλμπουμ και αυτό, να μην επαναλαμβάνουμε κιόλας. Message in a Bottle, Bring on the Night, Walking on the Moon, τα singles του άλμπουμ, εξαιρετικά κομμάτια. Μου αρέσει εξίσου και περισσότερο και το The Bed's Too Big Without You. Για το ομότιτλο κομμάτι οι Police πήραν την πρώτη τους υποψηφιότητα για βραβείο Grammy στην κατηγορία Καλύτερη Rock Instrumental Performance. Σε αυτό το άλμπουμ περισσότερο από κάθε άλλο τα credits των συνθέσεων ανήκουν και στους τρεις αστυνομικούς, αλλά χωρίς να θέλω να υπονοήσω κάτι, οι συνθέσεις του Sting είναι απείρως καλύτερες από τις υπόλοιπες, οι οποίες βέβαια είναι αρκετά πιο εναλλακτικές και ενδιαφέρουσες, αλλά Sting
απλά τεράστια. Synchronicity του 1983, το κύκνιο άσμα του group που έμελε να είναι και το πιο εμπορικό τους, το πιο πολυακουσμένο και το πιο πολυπλατινένιο τους. 2 εβδομάδες νούμερο 1 στα UK Charts, 17 εβδομάδες νούμερο 1 στο Billboard και μάλιστα ρίχνοντας από την κορυφή το Thriller του Michael Jackson, 8 εβδομάδες νούμερο 1 στο αντίστοιχο πίνακα των singles το Every Breath You Take και τραγούδι της χρονιάς. 3 κερδισμένα βραβεία Grammy από 5 συνολικά υποψηφιότητες. Εκτός όμως από όλα τα προηγούμενα είναι και το πιο ώριμο, το πιο ατμοσφαιρικό, το πιο εγκεφαλικό, αλλά και αυτό με το περισσότερο συναίσθημα άλμπουμ των Police. Ήταν όμως και αυτό το άλμπουμ η αιτία να διαλυθούν, μιας και κατά τη διάρκεια της ηχογράφησής του έγιναν διάφορα παρατράγουδα μεταξύ των μελών του group, κυρίως μεταξύ του Sting και του Copeland, και μάλιστα κάπου διάβασα ότι η μπάντα ψυχολογικά ήταν ήδη διαλυμένη πριν το Synchronicity. Και ο βασικότερος λόγος ήταν ότι οι Summers και Copeland αισθανόντουσαν ως support μπάντα του Sting. Άνετα θα μπορούσα να βάλω αυτό το άλμπουμ στο νούμερο 1 των Police, όμως για τους παραπάνω λόγους είναι και αυτό που έχω ακούσει περισσότερο και κατά κάποιο τρόπο έχω βαρεθεί και περισσότερο. Όπως και να έχει, ολόκληρη η δεύτερη πλευρά του Synchronicity είναι θεϊκή, με τις κομματάρες Every Breath You Take, Wrap It Around Your Finger, King of Pain και το εξωτικό Teen in the Sahara, και είναι σίγουρα από τις πιο top class δουλειές του group. Καθώς η πρώτη πλευρά θεωρώ ότι είναι αρκετά υποδεέστερη, με καλύτερα κομμάτια τα δύο Synchronicity και το Walking in Your Footsteps, αλλά εννοείται ότι είναι και αυτή υπερβολικά ενδιαφέρουσα. Ghost in the Machine του 1981, φανταστικό άλμπουμ, καταπληκτικό άλμπουμ, πολύ μπροστά από την εποχή του, και προσωπικά για μένα αυτό το άλμπουμ ακούγεται τώρα πιο φρέσκο ακόμα και από τότε που κυκλοφόρησε. Μουσικά είναι το πιο γκρουβάτο από όλα τα άλλα άλμπουμ του group, που αγγίζει σε μεγάλο βαθμό μέχρι και την jazz fusion. Πιο πολύ από τα άλλα άλμπουμ του group μυρίζει με νεϊτήλα, με αρκετά εκτεταμένη χρήση synthesizers και πνευστών για πρώτη φορά σε άλμπουμ των Police, κάτι το οποίο όμως δεν με χαλάει καθόλου. Σε τρομερή φόρμα και οι τρεις τους στο Ghost in the Machine παίζουν απίστευτα πράγματα με τα βασικά τους όργανα, παίζουν και οι τρεις τους keyboards, και ο Sting ξέραμε μεν ότι είναι πολυοργανίστας, αλλά εδώ παίζει και σαξόφωνο. Spirits in the Material World και Every Little Thing She Does Is Magic, από τα πιο ενδιαφέροντα και πειραματικά singles του group. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα πολύ δυναμικά και γκρουβάτα Demolition Man, One World και το Hungry For You ή J'aurai toujours faim de toi. Επίσης, Too Much Information Running Through My Brain, Too Much Information Driving Me Insane, άλλο ένα εξαιρετικό τραγουδάκι, δεν θα μπορούσε να είναι πιο διαχρονικό και επίκαιρο. Επίσης, Rehumanize Yourself, άλλο φοβερό κομμάτι, όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό. Εν έτη 2021 ακούγεται πιο φρέσκο από όλα τα άλλα άλμπουμ των Police και έχω την αίσθηση ότι πρέπει να είναι και το πιο υποτιμημένο τους. Το είπα ξανά και ξανά κατά τη διάρκεια του βίντεο και έγινα κουραστικός, το ξαναλέω άλλη μία, πολύ πιθανό, όχι πολύ πιθανό, μάλλον σίγουρο, ότι ίσως κάποια άλλη χρονική στιγμή η σειρά που θα σου παρουσίαζα τα άλμπουμ των Police να ήταν διαφορετική. The Police, φοβερό group, θρυλικό group, μαθημένη δισκογραφία, μικρή σχετικά η διάρκεια ζωής τους, όλα τα άλμπουμς εξαιρετικά. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.